πάμε στα εσωτερικά διαμερίσματα. Το υπνοδωμάτιό μου, με τον άντρα μου, με τον σύζυγό μου. Και δίπλα εννοείται είναι η ντουλάπα μου όλη. Στο δίπλα δωμάτιο. Ναι. Όπως βλέπεις, τα μπαλκόνια επικοινωνούν. Ιδιαίτερη προσοχή σε αυτό το δωμάτιο. Όλα τα τζιμιτσού είναι εδώ. Τι είναι το τζιμιτσού? Μακριά από την ντουλάπα μου. Πώς είπαμε? Ναι. Εδώ, Σούζη, αγάπη μου, θα μπει το υδρομασάζ. Θα μου ετοιμάζεις το bathtub. Ναι. Δεν ακουμπάμε τις κρέμες. Από εδώ, Σούζη, είναι το μπαλκόνι. Και επειδή με κούρασες, 12 η ώρα έχω κανονίσει ένα ραντεβού για baby botox. Όταν γυρίσω, ετοίμασέ μου, Σούζη, παιδί μου, το ριμπάι για μεσημεριανό. Σούζη, τρως!